Ποιες είναι κατά τη γνώμη σας οι σημαντικότερες επιπτώσεις των ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, στο φυσικό περιβάλλον ή και σε συγκεκριμένους τομείς της οικονομίας? Πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν? Θα έπρεπε, για παράδειγμα, να υπάρχουν ζώνες αποκλεισμού για τις ΑΠΕ ή να γίνεται μια διαφοροποίηση των πληρωμών προς τους παραγωγούς των ΑΠΕ, ώστε να αποφεύγεται η εγκατάσταση σε περιοχές μεγάλης σημασίας για τη βιοποικιλότητα? Στην Ελλάδα είναι δυστυχώς έντονη η σύγκρουση των πολιτικών για την αναχέτηση της κλιματικής αλλαγής με τις πολιτικές για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Χαρακτηριστικά, το ειδικό χωροταξικό για τις ΑΠΕ είχε ως κύριο κριτήριο χωροθέτησης το αιωλικό δυναμικό, παραγωνίζοντας κατά αυτόν τον τρόπο την ανάγκη προστασίας περιοχών υψηλής οικολογικής αξίας. Κλειδί λοιπόν για την άμβληση αυτής της σύγκρουσης είναι σαφώς η ορθή χωροθέτηση. Βλέπουμε όμως ότι η αναθεώρηση του ειδικού χωροταξικού για τις ΑΠΕ έχει σημειώσει δραματική καθυστέρηση, ενώ την ίδια στιγμή οι διαδικασίες της περιβαλλοντικής αδειοδότησης των αιωλικών σταθμών απλοποιούνται και επιταχύνονται. Είμαστε συνεπώς μάρτυρες της σχεδιαζόμενης χωροθέτησης αιωλικών στη βάση ανεπαρκέστατων μελετών σε περιοχές τεράστιας οικολογικής σημασίας, όπως τα Άγραφα, η Σαμοθράκη, οι νησίδες του Νοτιού Αιγαίου, τα Καλαμπάγκος της Μεσογείου, όπως είναι γνωστά στους επιστήμονες, ο Εύρος, μία από τις σημαντικότερες περιοχές για τα αρπακτικά της Ευρώπης, η Μάνη, κύριος μεταναστευτικός διάδρομος για τα πουλιά, και στην Άνδρο, που βλέπουμε ότι χωροθετούνται νομογεννήτριες απόσταση 600 μέτρων από φωλιά σπιζαϊτού. Η χωροθέτηση λοιπόν αιωλικών σταθμών σε οικολογικά ευαίσθητες περιοχές έχει αναπόφευκτα αρνητικές επιπτώσεις στη βιοποικιλότητα. Μπορώ να αναφέρω ενδεικτικά την πρόσκρουση σπάνιων και απειλούμενων πουλιών όπως οι γήπες ή και την εκτόπισή τους από το ενδιαίτημά τους. Η ορνηθολογική λοιπόν προκρίνει σαφώς την ύπαρξη ζωνών αποκλεισμού από τη χωροθέτηση των ΑΠΕ, οι οποίες να περιλαμβάνουν τις περιοχές Natura ως τις πλέον οικολογικά ευαίσθητες περιοχές της χώρας μας. Το χρόνιο και πάγιο αυτό αίτημα της ορνηθολογικής έρχεται να στηρίξει και πρόσφατη έρευνα του Πανεπιστημίου Ανίνων, όπου δείχνει ότι είναι εφικτός ο ενεργειακός μας στόχος, είναι εφικτή δηλαδή η επίτευξη των κλιματικών στόχων με εξαίρεση από τη χωροθέτηση των αιωλικών σταθμών των περιοχών που είναι ιδιαίτερης οικολογικής σημασίας. Η ΑΠΕ είναι μια ανθρώπινη δραστηριότητα και ως τέτοια έχει επιπτώσεις. Το μεγάλο πλεονέκτημα των ΑΠΕ είναι ότι οι επιπτώσεις τους είναι μετρήσιμες και γνωστές εκ των προτέρων και μπορούν να εκτιμηθούν με μεγάλη ακρίβεια πριν την επένδυση. Με ένα αιωλικό πάρκο, ό,τι και να πάει στραβά, δεν πρόκειται να βρεθείς με μία πετρελοκυλίδα στις ακτές σου ή με εκπομπές ραδιενέργειας στο περιβάλλον. Το κλειδί για να μεγιστοποιήσουμε τα ωφέλη και να ελαχιστοποιήσουμε τις επιπτώσεις από την ανάπτυξη των ΑΠΕ είναι η χωροθέτηση, η τήρηση των κανόνων και των νόμων. Οι θέσεις εγκατάστασης πρέπει να επιλέγονται προσεκτικά και να ελέγχονται εξονυχιστικά. Δεν πρέπει παράλληλα να ξεχνάμε όμως ότι η αιωλική ενέργεια είναι κατεξοχήν μία φιλοπεριβαλλοντική δραστηριότητα, διότι με τα βεβαιότητας συμβάλλει στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι ένα προτινόμενο σχέδιο, ειδικά μάλιστα αν αυτό το σχέδιο μπορεί να προσφέρει πολύ φθηνή ενέργεια, όπως είναι ένα αιωλικό πάρκο σε μια περιοχή με υψηλό αιωλικό δυναμικό, ένα τέτοιο σχέδιο λοιπόν πρέπει να απορρίπτεται μόνο αν αποδεικνύεται επιστημονικά ότι θα επιφέρει μια ανεπίστρεπτη βλάβη σε κάποιον άλλο πόρο, δραστηριότητα ή προστατευταίο αντικείμενο υψηλής αξίας. Δεν μπορεί να απορρίπτεται με γενικές πιθανολογήσεις ή με γενικές βιβλιογραφικές αναφορές. Γι' αυτό γενικά είμαστε αντίθετοι στην επέκταση των ζωνών αποκλεισμού, που ήδη υπάρχουν ζώνες αποκλεισμού και προβλέπεται από την νομοθεσία. Επιτρέψτε μου εδώ να πω και μία άλλη διάσταση. Η λύση για να προχωρήσουμε σε αυτό το ζήτημα είναι να συζητάμε εξαντλητικά μεταξύ μας και άμεσα, όλοι οι φορείς. Βλέπω πολλές εκθέσεις και απόψεις
οι οποίες προτείνουν επέκταση και υπερβολική επέκταση των υφιστάμενων ζωνών αποκλεισμού. Και πολλές από αυτές τις εκθέσεις στηρίζονται σε λανθασμένα δεδομένα, σε θεμελιώδη λάθη και σε έλλειψη κατανόησης της τεχνολογίας, του αιωλικού δυναμικού και της αδειοδοτικής διαδικασίας και πολλών άλλων πραγμάτων που εμείς τα ζούμε και τα γνωρίζουμε εδώ και δεκαετίες. Είμαι βέβαιος ότι και εγώ κάνω ίδιες παρανοήσεις και υποπίπτω σε αντίστοιχα σφάλματα, σε αντικείμενα τα οποία δεν είναι του δικού μου γνωστικού και επιστημονικού πεδίου. Για να γεφυρώσουμε αυτό το κενό, πρέπει να συζητάμε διαρκώς μεταξύ μας. Δεν πρέπει να φοβόμαστε το διάλογο. Στο κάτω-κάτω γραφή ζούμε στον τόπο που γέννησε το διάλογο. Έχω πολλά λάθη να κάνω και έχω να διδαχτώ από τους άλλους. Γι' αυτό καλούμε διαρκώς να συζητήσουμε, για να γεμίσουμε αυτό το κενό και τουλάχιστον να συμφωνήσουμε στα δεδομένα. Και μετά ας διαφωνήσουμε στην αξιολόγησή τους. Ότι θα πρέπει να υπάρχουν ζώνες αποκλεισμού για τις ΑΠΕ σε ευαίσθητα οικοσυστήματα, σε ζώνες μεγάλης υψηλής βιοποικιλότητας. Οι επιπτώσεις είναι πολλές και πολυδιάστατες και σε περιβαλλοντικό επίπεδο και σε κοινωνικό και σε οικονομικό και για την υγεία των κατοίκων, όπως έχει αποφανθεί και η δικαστική αρχή στην Αυστραλία. Επίσης, εδώ μιλώντας για τη Σαμοθράκη, θα ήθελα να πω ότι έχουμε ένα πολύ εμφανές παράδειγμα. Η Σαμοθράκη έχει διαλέξει να ενταχθεί και προσπαθεί να ενταχθεί εδώ και 10 χρόνια στο δίκτυο Άνθρωπος και Βιόσφαιρα της UNESCO, με μια ήπια ανάπτυξη, η οποία όμως είναι ασύμβατη με την εγκατάσταση ενός βιομηχανικών πάρκων μάλλον, παραγωγής ενέργειας στον πυρήνα της προστατευόμενης περιοχής Natura. Αυτό είναι μια πολύ σοβαρή επίπτωση, αν συμβεί. Αποκλείσει εντελώς αυτό το μέλλον για τη Σαμοθράκη. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό το γεγονός ότι θα πρέπει να υπάρχουν περιοχές χωρίς δρόμους. Πάρα πολύ σημαντικό. Το φυσικό περιβάλλον είναι η καλύτερη ασπίδα που έχουμε για την κλιματική αλλαγή και πρέπει να το προστατεύσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε. Πρέπει να δούμε επίσης τις επιδράσεις και για την παραγωγή και εγκατάσταση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, οι οποίες γενικότερα δεν λαμβάνονται υπόψη στον οποιοδήποτε υπολογισμό του αποτυπώματος. Υπολογίζουμε το αποτύπωμα μόνο από τη στιγμή που αρχίσει να δουλεύει κάτι και μετά. Και επίσης το κόστος του τι θα γίνει μετά το πέρας της εργασίας, της ζωής αυτών των εγκαταστάσεων. Δεν το έχουμε δει ακόμα στην Ελλάδα και από το εξωτερικό δείχνει ότι μάλλον παραμένουν εκεί που έχουν μπει. Προσωπική μου εκτίμηση, η χρήση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας έχει κατά κύριο λόγο θετικές συνέπειες. Μειώνεται η ρύπανση της ατμόσφαιρας με σωματίδια, αιθάλη, αέριους ρήπους. Αποφεύγεται η χρησιμοποίηση εξαντλήσιμων φυσικών πόρων, όπως είναι του πετρελαίου και του φυσικού αερίου. Είναι πολύ γνωστό σε όλους ότι η εξόρυξη ορυκτών καυσίμων από μόνη της συνιστά υποβάθμιση του περιβάλλοντος και αυτό το μπορώ να το διαπιστώσει εύκολα κανείς αν πάει και επισκεφτεί μια από τις λιγνητικές περιοχές. Εξαλλού, επίσης, αποφεύγονται και ατυχήματα που μπορεί να προκαλέσουν τεράστιες περιβαλλοντικές ζημίες. Θα πρέπει λοιπόν να λάβουμε υπόψη και αυτό και τις θετικές συνέπειες και φυσικά και τα οικονομικά ωφέλη που έχουμε από τη χρήση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, όπως είναι η αύξηση των επενδύσεων, η πρόθεση της περιφερειακής ανάπτυξης με τη δημιουργία μικρών ή μεσαίων επιχειρήσεων παραγωγής ενέργειας, η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας. Το πρόβλημα ίσως το μόνο που παρουσιάζεται είναι από τον τρόπο επιλογής της θέσης εγκατάστασης που μπορεί να επιφέρει μια ζημία ίσως στην εικόνα του περιβάλλοντος. Πρέπει σοβαρά να λαμβάνονται υπόψη τα ιδιαίτερα φυσιογνωμικά χαρακτηριστικά του φυσικού συνόλου μιας περιοχής και η δυνατότητα ανάπλασης της εικόνας του περιβάλλοντος. Βέβαια, αυτό αντιμετωπίζεται σήμερα στην Ελλάδα και νομοθετικά και βέβαια και υπάρχουν και προληπτικοί μηχανισμοί, όπως είναι παραδείγματος χάρη η έγκαιρη εκτίμηση των επιπτώσεων των έργων στο περιβάλλον από την προηγούμενη έγκριση των μελετών περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και το μεγάλο ζήτημα που θα πρέπει η χώρα μας να λύσει είναι ο χωροταξικός σχεδιασμός που λείπει και είναι επιβεβλημένο να εκπονηθεί και που θα λύσει, πιστεύω, τα περισσότερα προβλήματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και στις αντιδράσεις που δημιουργούνται.
Λοιπόν, οι επιπτώσεις στον ΑΠΕ γενικά στη βιοποικιλότητα, όπως έχουν καταγραφεί, είναι κυρίως 3 ειδών. Δηλαδή, και μιλάμε τώρα κυρίως στο δικό μου αντικείμενο που είναι τα μεγάλα αρπακτικά, ότι είναι η πρόσκρουση, ότι είναι η εκτόπιση ή τα φράγματα εκτοπισμού, τα φράγματα γενικώς, ότι δεν μπορούν να περάσουν εύκολα τα πουλιά και αποφεύγουν τις περιοχές. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια, αλλά μακροπρόθεσμα, κατά τη γνώμη μου, το πιο σημαντικό είναι ότι αλλάζουν οι χρήσεις γης. Έχουμε δηλαδή περιοχές οι οποίες είναι ιδιαίτερο φυσικού κάλους, είναι σημαντικές για τη βιοποικιλότητα και τις κάνουμε περιοχές καθαρά βιομηχανικές για παραγωγή ενέργειας. Δηλαδή αυτό είναι το πιο σημαντικό. Τώρα, ποιοι τομείς πλήττονται? Για την Ελλάδα οι βασικοί τομείς της οικονομίας είναι το περιβάλλον, δηλαδή είναι ο τουρισμός και η αγροτική παραγωγή. Αυτά δηλαδή και τα δύο δεν είναι συμβατά. Γιατί όταν μιλάμε τώρα για ΑΠΕ, είναι και τα φωτοβολταϊκά που μπαίνουν σε καλλιεργήσιμη γη. Και αυτό είναι δηλαδή σημαντικό πρόβλημα. Τώρα, τι μπορεί να γίνει? Καταρχήν, σαφώς και πρέπει να εξαιρεθούν οι περιοχές του δικτύου Natura 2000. Και οι στόχοι για τις ΑΠΕ για το 2030 πιάνονται και με το παραπάνω. Όλα τα σενάρια αποδεικνύουν αυτό. Το δεύτερο, ότι πρέπει να υπάρχουν και εκτός των περιοχών αυτών σαφώς ζώνες αποκλεισμού. Βέβαια, δεν μας αρέσει η λέξη αποκλεισμός, γι' αυτό λέμε να φτιάξουμε χάρτες ευαισθησίας, ώστε οι ευαίσθητες περιοχές κατά κάποιο τρόπο να προστατευτούν. Και σε αυτές είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε πώς θα αποτιμήσουμε τις επιπτώσεις. Λοιπόν, ένα μεγάλο βέβαια πρόβλημα είναι ότι είμαστε ένα κράτος το οποίο δεν έχει και πολύ δυνατούς θεσμούς και κυρίως δεν έχει δομές, δηλαδή δεν έχει τα εργαλεία, δεν έχουμε δασολόγιο, δεν έχουμε κτηματολόγιο από το 1981 που μπήκαμε στην κοινότητα. Έτσι, δεν έχουμε χωροτακτικά σχέδια για διάφορα πράγματα. Λοιπόν, και καλούμαστε τώρα να τα χωροθετήσουμε. Σε σχέση τώρα με τις περιοχές οι οποίες μπορεί να είναι εκτός των περιοχών του δικτύου Natura 2000, αλλά έχουν όμως σημαντικά είδη και είναι αρκετά ευαίσθητες. Εκεί υπάρχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Ενώ γίνεται μια σωστή καταγραφή της βιοποικιλότητας, δεν γίνεται ουσιαστικά ποτέ πραγματική αποτίμηση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και κυρίως αυτό που λέει η Διρεκτίβα 9243, το άρθρο 6, ότι πρέπει το δίκτυο Natura 2000, οι περιοχές του να έχουν μια οικολογική λειτουργικότητα και συνοχή, αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποτιμηθεί. Και δυστυχώς και στις μελέτες επιπτώσεων δεν γίνεται. Τώρα, ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι για όλες τις περιοχές και του δικτύου Natura 2000, αλλά και για άλλες, δεν έχουμε κάνει ακόμα ούτε ζωνοποίηση, ούτε έχουμε στόχους διατήρησης. Άρα, πώς μπορούμε να τις διαχειριστούμε όταν δεν ξέρουμε ποιος είναι ο στόχος διατήρησης? Υπάρχουν δηλαδή τέτοιου είδους προβλήματα. Πάντως, σίγουρα ο αποκλεισμός περιοχών θα βοηθούσε πάρα πολύ. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας αποτελούν τη βέλτιστη περιβαλλοντικά απάντηση στην κλιματική αλλαγή. Δεν ωρεοποιώ τα πράγματα ούτε εθελοτυφλώ. Όπως κάθε ανθρωπογενής δραστηριότητα, έτσι και οι ΑΠΕ έχουν επιπτώσεις. Μιλώντας για την αιωλική ενέργεια, που είναι κατεξοχήν το δικό μου αντικείμενο, η βασική επίπτωση εντοπίζεται σε θέματα ορνηθοπανίδας. Υπάρχουν περιστατικά θανάτωσης πουλιών σε ανεμογεννήτριες. Προσοχή όμως, όχι με τη συχνότητα, ούτε με την ένταση που παρουσιάζεται κατά καιρούς στο διαδίκτυο, σε ανυπόγραφα άρθρα ή και σε στοχευμένα και απροκάλυπτα κίτρινα, θα τα ονόμαζα, άρθρα που παραποιούν κατά πολύ την πραγματικότητα και δεν δίνουν μέτρο σύγκρισης, ούτε βάζουν στη ζυγαριά τις επιπτώσεις της αιωλικής ενέργειας από τη μία πλευρά και το μέγεθός τους με αυτές άλλων δραστηριοτήτων. Οι επιπτώσεις στην ορνηθοπανίδα μπορούν να ελαχιστοποιηθούν κυρίως με τη χρήση συστημάτων παρακολούθησης, τα οποία καταγράφουν τις κινήσεις των πτηνών και μπορούν μέχρι και να σταματήσουν τη λειτουργία της ανεμογεννήτριας σε περίπτωση που υπάρχει κίνδυνος πρόσκρουσης. Υπάρχει εκτεταμένη πλέον βιβλιογραφία για τα συστήματα αυτά και σημαντικές εφαρμογές ακόμα και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Δύο λόγια για τις ζώνες αποκλεισμού έργων ΑΠΕ, για τις οποίες ακούγονται πολλά τελευταία. Περιοχές αποκλεισμού έργων ΑΠΕ υπάρχουν και είναι θεσμοθετημένες από το 2008 στην Ελλάδα με το ειδικό χωροταξικό για τις ΑΠΕ. Περιοχές προστασίας της φύσης, υγρότοπη Ραμσάρ, αισθητικά δάση, εθνική δρυμή και οικότοπη προτεραιότητα εντός των περιοχών Natura είναι περιοχές αποκλεισμού. Δεν επιτρέπεται η εγκατάσταση έργων ΑΠΕ. Βλέπετε ότι η νομοθεσία παραμένει ιδιαίτερα αυστηρή στη χώρα μας και αυτό πολλές φορές παραβλέπεται. Για τα έργα ΑΠΕ που καθίσταται στις λοιπές προστατευόμενες περιοχές, όπως οι περιοχές Natura εκτός οικοτόπων προτεραιότητας, προβλέπεται η εκπόνηση χρονοβόρων και ενδελεχών μελετών πεδίου
και οικολογικών μελετών πριν λάβουν, αν τελικά λάβουν, την περιβαλλοντική τους άδεια τα έργα. Ωστόσο, είναι δίκαιο μέρος των αντισταθμιστικών ωφελών από αυτά τα έργα να πηγαίνει στους φορείς διαχείρισης των προστατευόμενων περιοχών στους οποίους εγκαθίσταται τα έργα, με σκοπό να υποβοηθάτε κατά το δυνατό το έργο τους.